Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω όλα τα σερβιετάκια που έχω στο σπίτι μου. Θα ξεκινήσουμε με τα προϊόντα Everyday. Καταρχάς, έχω τα Everyday Normal Extra Dry και λέει εδώ με χείλισμα χαμομηλιού. Είναι 60 τεμάχια. Λέει έξτρα στεγνό κάλυμα. Τα πήρα 3,23 από τα Home Center. Πίσω λέει το ίδιο. Ναι, δεν λέει κάτι άλλο. Ανοίγει εδώ, αν δείτε, έτσι. Ορίστε. Και μέσα είναι αυτό εδώ. Υπάρχει και το Extra Dry να είναι σε ροζ χρώμα η συσκευασία του, αλλά εμένα για κάποιο λόγο είναι μπλε. Δεν πειράζει. Δεν έχουν άρωμα αυτά τα συγκεκριμένα. Είναι σχετικά άβολα να το πω όταν τα φοράς, αλλά εντάξει, παλεύει την κατάσταση. Βέβαια είναι αρκετά απορροφητικά, γιατί δεν είναι και το πιο λεπτό σερβιτάκι που έχω χωρέσει, οπότε σε προστατεύει από μια απρόσμενη περίοδο ή αυτό βασικά. Οπότε εγώ συνήθως θα φοράω 2-3 μέρες πριν από τότε που ξέρω θα μου έρθει η περίοδος και εντάξει, με βολεύουν. Βέβαια, όπως σας είπα και πριν, είναι λίγο άβολα. Είναι και αρκετά μεγάλα εδώ. Αυτά. Λοιπόν, νομίζω σας είπα δεν έχουν άρωμα. Βέβαια αυτό δεν είναι πολύ ωραίο, αλλά λέμε τώρα. Λοιπόν, έπειτα έχω τα Everyday Normal Fresh με διακριτικό άρωμα, έξτρα στεγνό κάλυμα. Αυτά εδώ τα λέει στα αγγλικά μετά, ό,τι σας διάβασα. Και λέει ότι είναι 30 σερβιτάκια. Τα έχω πάρει 2,42. Από πίσω λέει τα ίδια. Ανοίγει με τον ίδιο τρόπο. Από την άλλη βασικά. Να το. Ανοίγει και βγάζεις αυτό εδώ το πράγμα. Έχει συσκευασία, είναι μπλε. Αυτά δικαιολογημένα είναι μπλε, γιατί εντάξει, η εξωτερική τέλος πάντων συσκευασία μπλε, αλλά κάθε άλλη φορά που παίρνω αυτά εδώ τα συγκεκριμένα είναι ροζ. Οπότε τώρα τα κρατάω σε διαφορετική συσκευασία, γιατί θα τα μπλέξω και μετά δεν θα ξέρω τι είναι το καθένα. Βέβαια αυτά έχουν άρωμα, πολύ ωραίο. Είναι σχεδόν το ίδιο πράγμα. Δεν είναι βέβαια τόσο απορροφητικά αυτά. Αλλά εντάξει. Ούτε είναι άνετα. Όπως και εκεί είναι βέβαια. Δεν είναι πολύ άνετα. Είναι και αυτά εδώ χοντρά. Βασικά είναι σχεδόν το ίδιο πράγμα. Απλά το ένα έχει άρωμα, το άλλο δεν έχει άρωμα. Αυτό είναι. Εμένα εντάξει, σας είπα, όπως και αυτά, τα φοράω 2-3 μέρες πριν από το ξέρω ότι θα αδιαθετήσω. Εντάξει. Τι να πω, δεν ξέρω. Εμένα αυτά τα δύο βασικά είναι δεν μου αρέσουν τόσο. Είναι λίγο κάπως. Βέβαια έχουν ένα plus, το οποίο είναι ότι έχουν συσκευασία, γιατί πολλά, όπως αυτά εδώ, άλλων μαρκών δηλαδή, δεν έχουν συσκευασία. Και αυτό είναι είναι καλό πράγμα τέλος πάντων. Λοιπόν, να σας αφήσουμε παραπέρα αυτά και πάμε στα προϊόντα Always. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι ίδια. Θα ξεκινήσω από αυτά. Λοιπόν, αυτά είναι το Always Daily Incredibly Thin Discreet. Λέει ότι είναι Skinted Panty Liners. Το Skinted είναι ότι έχει άρωμα. Και λέει ότι είναι Flexi Style. Αυτό που λέει ότι είναι Flexi Style εννοεί ότι ταιριάζει σε όλα τα είδη εσωρούχων. Σε όλα τα είδη. Εδώ δείχνει κάτι απορροφητικότητες. Και εδώ πίσω είναι πολύ ωραίο, μου αρέσει αυτό που απεικονίζει αυτή η εικόνα. Δείχνει εδώ ότι είναι ένα σαν σιρταράκι και από πάνω έχει κάτι, αυτό το σερβιετάκι τέλος πάντων. Λέει ότι είναι δερματολογικά ελεγμένο.
ότι είναι πολύ λεπτό. Τώρα λέει κάτι για optimal hold, εγώ δεν το καταλαβαίνω. Λέει ότι έχει ωραίο, πώς το λένε, σχέδιο τέλος πάντων, και ότι είναι αεράτο, να το πω και έτσι. Breathable λέει, ότι αερίζεται αυτό. Ναι. Λοιπόν, το σερβετάκι βασικά είναι αυτό εδώ. Και, ναι, ξέχασα να σας διαβάσω. Εδώ λέει, που το λέει, ναι, λέει folds to fit all panty styles. Δηλαδή, το fold σημαίνει γυρνάει. Λοιπόν, αυτά εδώ, τα δύο πραγματάκια, γυρνάνε προς τα μέσα. Ναι, γυρνάνε. Τώρα δεν μπορώ με το ένα χέρι. Έχουν κόλλα δηλαδή από πίσω και γυρνάνε. Και μπορεί να, και έτσι ταιριάζει και σε εσώρουχα string. Βέβαια εγώ δεν φοράω, αλλά για κάποιον που φοράει καλά θα ήταν, γιατί τώρα να έχεις στο σπίτι σου αυτά που είναι συνδεσμένα για string είναι κάπως να τα δει μάλλον, ξέρω εγώ, κάτι τέτοιο. Λίγο κάπως είναι. Αυτά δεν είναι πολύ απορριφτικά. Ξέχασα να πω. Είναι αρκετά λεπτά. Όταν λέμε αρκετά λεπτά, πάρα πολύ λεπτά. Εγώ βασικά όταν τα φοράω δεν νιώθω ότι τα φοράω, αλλά άμα περιμένω περίοδο δεν μπορούν να με προφυλάξουν. Θα λερωθώ, δεν υπάρχει περίπτωση. Αυτά λοιπόν. Να σχολιάσουμε και λίγο την τιμή τους. Αυτά λοιπόν είναι 30 και εγώ αν θυμάμαι καλά τα είχα πάρει 3 ευρώ. Και 3,5 ευρώ είχα πάρει αυτά που είναι 60. Απλά σας το λέω. Εντάξει, είπαμε, είναι καλύτερη η Always, αλλά οι τιμές, τα έχω πει και σε άλλα βίντεο, είναι αρκετά τσιμπημένες. Λοιπόν, τέλος πάντων, αυτά όπως σας είπα είναι ίδια. Θα σας δείξω και αυτό. Λοιπόν, λέει Always Dailies, Freshness, Normal, Individually Wrapped to carry with you. Δηλαδή, αυτό που λέει είναι ότι έχει συσκευασία, δεν είναι σαν αυτά ας πούμε, και μπορείς να τα κρατάς μαζί σου. Ανοίγει έτσι, εδώ, όπα, φεύγει. Λοιπόν, και βλέπεις εδώ μέσα τα σερβιετάκια. Έχω ανοίξει ένα από πριν για να σας το δείξω. Και είναι αυτό εδώ. Μισό λεπτάκι. Είναι αυτό εδώ το πραγματάκι. Είναι το αγαπημένο μου βασικά. Αυτή είναι η αλήθεια. Είναι σχετικά χοντρούλικο, αλλά παράλληλα δεν το νιώθεις όταν το φοράς. Δηλαδή και σε προστατεύει από αν σου έρθει τέλος πάντων περίοδος και είσαι κάπου έξω, αλλά είναι και άνετο. 2 σε 1. Γι' αυτό εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Και έχει και αυτό τη συσκευασία, η οποία με βοηθάει, που μπορώ να το παίρνω στο σχολείο. Γιατί αυτά εδώ δεν τα έχω πάρει ποτέ στο σχολείο. Δεν γίνεται. Να βάλω στην τσάντα μου, θα γίνουν χάλια. Οπότε αυτά εδώ είναι τα αγαπημένα μου. Τώρα για την τιμή. Είναι λίγο βασικά μπερδεμένο το πράγμα. Εγώ τα είχα πάρει, δεν τα είχα πάρει στο σούπερ μάρκετ. Τα είχα πάρει από ένα μικρό μίνι μάρκετ και λέει εδώ ότι κάνουν 1,40. Βέβαια, πιστεύω ότι σε ένα σούπερ μάρκετ θα κάνουν τη διπλάσια τιμή. Κάτι τέτοιο. Ή τέλος πάντων 2 ευρώ σίγουρα. Γιατί όπως σας είπα οι Always είναι τσιμπημένες τιμές. Εγώ δηλαδή πήρα με 1,40 από αυτό το μίνι μάρκετ 20 τεμάχια. Έχει και μυρωδιά, το λέει εδώ πάνω freshness. Έχει και κάτι λουλουδάκια. Και αυτό εδώ πέρα έχει λουλουδάκια. Και είναι πολύ ωραία αυτά τα δύο. Έχουν ακριβώς την ίδια μυρωδιά. Γενικώς οι Always μου αρέσει περισσότερο από την Everyday. Αλλά εντάξει. Η Everyday είναι ελληνική εταιρεία και γι' αυτό αγοράζω και προϊόντα από την Everyday για να στηρίζω τα ελληνικά προϊόντα. Αλλά εντάξει. Ότι είναι καλύτερη Always είναι. Βέβαια όπως σας είπα, ειδικά αυτό εδώ δεν μπορεί να σε προστατέψει από την περίοδο που μπορεί να σου έρθει, ξέρεις, απρόσμενα. Αυτά κάτι κάνουν. Τώρα τα καλύτερα για προστασία είναι αυτά τα δύο.
Αλλά εγώ όποτε τα φοράω, να σας πω την αλήθεια, δεν. Είναι άβολα, δεν υπάρχει περίπτωση να ξεχάσω ότι τα φοράω. Βέβαια, παλιότερα είχα κάτι της Always που ήταν, που δεν είχαν συσκευασία, δηλαδή ήταν σαν αυτό, μισό λεπτάκι, ήταν σαν αυτό εδώ, αλλά ήταν πολύ χοντρά, ήταν κάπου τόσα και βασικά νομίζω ότι και τώρα τα πουλάνε. Σίγουρα θα τα πουλάνε, απλά εγώ δεν τα παίρνω. Είναι και αυτά άνετα, αλλά δεν τα παίρνω επειδή δεν έχουν συσκευασία και αυτά σιγά μην τα ξαναπάρω, γιατί τις άλλες τώρα μέσα στο σπίτι δεν πολύ φοράω, μόνο στο σχολείο, για τους λόγους που σας εξήγησα. Λοιπόν, αυτά ήταν, δεν έχω τι άλλο να σας δείξω. Αν πάρω κάτι αργότερα θα σας κάνω ένα βιντεάκι για να σας δείξω. Λοιπόν, γεια σας κορίτσια, καλό μεσημέρι.